Και πάλι, εδώ. Εδώ. Αρχίζει που να πάει. Λίγο καλύτερα. 51. Πόσο έκανε ο Κυριάκος? 39 πήγε. Πολύ καλό είναι. Πολύ καλό είναι. Για τη δεύτερη σειρά συγκεντρωμένα σπουδάς Ηλυσιακός. Δύο Πακαβάς με στο πρώτο εταιρείο. Διαγγέλωνα Βυσπάδας. 4 Πακαβάς Ηλυσιακός. 5 Χατζηγεωργής Βυσπάδας. 6 Ιατρής Βυσπάδας. 7 Μιγιάκης Αναβυσπάδας. 8 Αναστόπης Αναβυσπάδας. 9 Ρουζάκης Άλβα Βεσμίδων. Για την αποαμή παρακαλείται εκπρόσωπος του Ναυτικού Μιλιτέρα. Ο Μανολάκης ξύλο θέλει, ο Μανολάκης. Μπράβο. Πόσο έκανε? 39. Μπράβο, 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 μπράβο. Θα μου πάρω τα λεφτά τώρα. Τα λεφτά είναι μεγάλα. Ο Μανολάκης δεν δουλεύει στην προπόνηση, με κοροϊδεύει. Και μου κάνει και μου.